Λέγε ρε. Αφού πέμπτη μου λέγε. Περίμενε, έρχομαι. Έλα, άνοιξε. Έλα, σαν χώρα είναι τώρα. Άλλο σου βαρέσε δυο κόφτες να κοιτήσεις. 9,5. Ωρα, δηλαδή. Έλα, γεια. Έλα, μένε. Άκλος είσαι έτσι. Να κάνω ένα τέταρτο άργησα. Έβαλα βενζίνη, έκανα γυμναστική. Α, έχεσαι κιόλα. Έβγαλα λεφτά. Έχεσαι κιόλα, σίγουρα. Και ήρθα, καλημέρα. Αλλά ξέρω Ξέρω τα εγώ λέγα. Ξέρω εγώ, μπα μου λες τέλει Κάρτερ. Ξέρω εγώ τι Κάρτερ λες. Τα πήρα όλα, τα πήρα όλα. Καλημέρα. Τώρα αποχωράω. Γιατί θα χεστώ. Θα χεστώ. Όχι. Θέλω μαλάκι. Πήγε με τη μαλακία του ρε. Θες να βαρώ μπουνιές εγώ πίσω φορώ και κάτι. Θα σου πω 9,5 ώρα το έχεις το ραντεβού. 9,5 ώρα το έχεις το ραντεβού και θες να προλάβεις. Άμα είναι να μην προλάβουμε γενικώς, μισό το ραντεβού ρε. Έχεις κάτι σημαντικό να κάνεις. Εγώ να ζήσω. Κάνετε αυτό, είναι σημαντικό. Πόσα χρόνια ζεις. Εντάξει. Έχω υπογράψει κάπου. Έχω ένα τσαντάκι, ναι, η αλήθεια είναι. Τις μπαίνεις στην κόλλα. Γιατί γέρνεις από εκεί. Γιατί σε ενοχλεί το τσαντάκι μωρί. Και κρατάω το τσαντάκι από εδώ για να μην σε αγκαλιάσω και σε πούνε πού. Τι στόμα είναι, έχεις 17 καντήλια. Τι στόμα είναι αυτό.